Χθες ήταν η εκδήλωση προς τιμήν του Σιμίτη. Προς τιμήν του Σιμίτη γιατί εγώ προσωπικά δεν καταλαβαίνω. Τι έκανε ο Σιμίτης για αυτή τη χώρα, εκτός βέβαια από το ότι την κατέστρεψε βασικά. Ο Σιμίτης ήταν εκείνος ο οποίος ξεκίνησε τη φούσκα με το χρηματιστήριο, στο οποίο και με τη δική του προτροπή μάλιστα μπήκανε μέσα όλοι οι Έλληνες χωρίς να έχουν ιδέα, όπως το κάνουμε συνήθως εμείς οι Έλληνες, αρπακόλα έτσι, χωρίς να έχουν ιδέα τι σημαίνει χρηματιστήριο, αγοράζουν μετοχές δεξιά και αριστερά, χωρίς να έχουν επίσης ιδέα οι πληροφορίες για την κάθε μετοχή, διότι το ίδιο πράγμα γινόταν στην Αμερική, αλλά η Αμερική είχε χρόνια πίσω της με χρηματιστηριακές γνώσεις ο μέσος Αμερικανός και επίσης υπήρχαν εκατοντάδες χιλιάδες περισσότερες πηγές πληροφοριών για τις μετοχές από ό,τι είχε τη δυνατότητα να επιλέξει ο μέσος Έλληνας. Πάμε λοιπόν κι εμείς σαν τους άσχετους, όπως είπα, αρπακόλα που είμαστε, και αρχίσαμε να αγοράζουμε δεξιά και αριστερά μετοχές από ανθρώπους οι οποίοι ήταν χρηματιστές χωρίς να έχουν την παραμικρή εκπαίδευση. Ο καθένας έλεγε τον εαυτό του χρηματιστή και άρχισε να πουλάει μετοχές. Στην Αμερική για να γίνεις χρηματιστής πρέπει να πάρεις ένα σωρό μαθήματα, πρέπει να περάσεις εξετάσεις με καλό βαθμό, πρέπει μετά να μαθητεύσεις δίπλα σε έναν μεγάλο χρηματιστή, σε έναν κανονικό χρηματιστή με άδεια, μετά παίρνεις την άδεια του χρηματιστού και αρχίζεις να είσαι υπόλογος για ό,τι κάνεις και ό,τι προτείνεις στον κάθε άνθρωπο που έρχεται να πάρει τη συμβολή σου για το πού θα επενδύσει τα χρήματα που έχει. Αν χάσεις πολλά χρήματα και αν συνεχίσεις να χάνεις ή αν αποδειχθείς ότι δεν είσαι κερδοφόρος ούτε για την εταιρεία που σε προσέλαβε, ούτε για τους ανθρώπους οι οποίοι σε εμπιστεύονται, τότε σε απολύουν και σε απολύουν αμέσως. Και πολλές φορές πας και φυλακή ανάλογα με το πόσο μεγάλο ήταν το λάθος ή η βλακεία που έκανες σε επενδύσεις και πόσα χρήματα έχασες από τους ανθρώπους. Πόσα χρήματα δηλαδή των ανθρώπων κατέστρεψες επενδύοντάς το στο λάθος μέρος. Εδώ τίποτα από αυτά δεν ισχύει. Εδώ πέρα μέχρι πρότινος δεν χρειαζόταν να έχεις άδεια, αν δεν κάνω λάθος, ούτε για να πουλάς σπίτια. Πράγμα που επίσης στην Αμερική χρειάζεται ειδικά μαθήματα, ειδικές εξετάσεις και τουλάχιστον 2 χρόνια μαθητεία δίπλα σε έναν ο οποίος πουλάει σπίτια. Λοιπόν, το πρώτο που έκανε ο Σιμίτης ήταν να μας ανοίξει το χρηματιστήριο, να μας βάλει όλους μέσα, άσχετους και μη, και τελικά να μείνουμε όλοι άφραγοι, γιατί φυσικά το χρηματιστήριο δεν είχε καμία δυνατότητα να ανεβεί όσο είχε ανεβεί τότε. Δεν παράγουμε τίποτα, δεν έχουμε τίποτα. Πώς το χρηματιστήριο μας είχε φτάσει τόσο ψηλά? Τώρα λοιπόν είναι εκεί που θα έπρεπε να είναι. Να μην την πω τη λέξη σε ποιο επίπεδο βρίσκεται, αλλά είναι εκεί που θα έπρεπε να βρίσκεται. Και μετά από αυτό κάνεις Ολυμπιακούς αγώνες. Κάνεις Ολυμπιακούς αγώνες οι οποίοι είχαν προβλεφθεί να στοιχήσουν γύρω στα 5 δισεκατομμύρια και τους πήγες στα 30 κάτι δισεκατομμύρια. Αυτό δεν βοηθάει καθόλου στο να μπει η χώρα σου σε μια ύφεση η οποία θα είναι σπυροειδής προς τα κάτω και να σε θάψει για πάντα. Όχι για 10 χρόνια που είμαστε εμείς, αλλά για πάντα. 5 δισεκατομμύρια Εβραία Θεόφοβε και εσύ έφαγες 30 για να το κάνεις. Και δεν μιλάω προσωπικά για το Σιμίτη, αλλά για όλους όσους ήταν γύρω τους και όλους όσους ήταν ανακατεμένοι σε αυτό το πράγμα. Είτε είναι από τη Νέα Δημοκρατία, είτε από τον Πασόκ, είτε από τον πάνω, είτε από τον κάτω. Ας θυμηθούμε το ότι η Hyundai μας έδινε τσάμπα αυτοκίνητα για τις μετακινήσεις αθλητών και ανθρώπων που έπρεπε να μετακινηθούν, αξιωματικών και αξιωματούχων της Ολυμπιακής Επιτροπής κτλ. Και εμείς παρόλα αυτά αγοράσαμε 200 Porsche Cayenne. Θυμάστε πόσα Cayenne κυκλοφορούσαν στο Χαλάνδρι, στο Νέο Ψυχικό, στο Μαρούσι, στο Ψυχικό και στη Φιλοθέα εκείνη την εποχή, έτσι? Εγώ θυμάμαι γιατί εκεί ζω και τα βλέπα. Και όταν τελείωσαν τα λύσεις και όλα αυτά τα πράγματα που είχαν κάνει και χτύπησε και η κρίση, εξαφανίστηκαν. Ή μπήκαν στα γκαράζ γιατί κανένας δεν είχε λεφτά να πληρώσει τα τέλη κυκλοφορίας τους. Μπαίνουμε λοιπόν σε μια κρίση φοβερή εξαιτίας αυτών των δύο πραγμάτων κυρίως και έχοντας ένα χρέος το οποίο από το 2004 που ανέλαβε η Νέα Δημοκρατία και το παρέλαβε στα 150 δισεκατομμύρια πήγε στα 300 δισεκατομμύρια μέχρι το 2015 που ανέλαβε ο Τσίπρας,
και καταφέραν οι άνθρωποι να φάνε τάκα-τάκα ούτε ξέρω πόσα χρήματα, τόσα χρήματα που το Πασόκ έκανε 20 χρόνια να τα φάει. Αναλαμβάνει το ΣΥΡΙΖΑ μια χώρα πνιγμένη στο χρέος το 2015 με 300 δισεκατομμύρια και με 500 μνημόνια από πάνω της και απαγορεύσεις και με δεμένα τα χέρια για το τι θα κάνει, τι θα πει και πόσα κοινωνικά προγράμματα έχει το δικαίωμα να κάνει και να δημιουργήσει και μέχρι ποιο επίπεδο θα μπορούσε να δημιουργήσει το κάθε πρόγραμμα. Έτσι και κατάφερε μέσα σε 4,5 χρόνια, φίλε, να σε βγάλει από το μνημόνιο, να σε βγάλει από την κρίση, να σε βγάλει από τα πάντα. Και έρχεται ο Μαρινάκης και μας λέει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ μας έβαλε σε τρίτο μνημόνιο. Ξέρετε τι ήταν αυτό το περίφημο τρίτο μνημόνιο? Το περίφημο τρίτο μνημόνιο ήταν 85 δισεκατομμύρια που δανείστηκε το ΣΥΡΙΖΑ με πάρα πολύ χαμηλό τόκο και αντικατέστησε 85 δισεκατομμύρια που είχε δανειστεί η προηγούμενη κυβέρνηση με πολύ ψηλότερο τόκο, ώστε να μπορέσει να επιστρέψει αυτά τα υψηλότερα 85 δισεκατομμύρια πίσω στους δανειστές και να μείνουν τα άλλα 85 δισεκατομμύρια με τον πολύ χαμηλότερο τόκο και τα οποία φυσικά μας γλίτωσαν εκατομμύρια επί εκατομμυρίων σε τόκους. Αποπληρωμής του δανείου εννοώ. Γλιτώσαμε δηλαδή ένα σωρό λεφτά, γιατί επιστρέψαμε το ακριβό χρήμα και κρατήσαμε το φτηνό. Αυτό είναι το τρίτο μνημόνιο. Δεν λέει ότι το τρίτο μνημόνιο του Τσίπρα ήταν μία από τις αιτίες που βγήκαμε τόσο πιο γρήγορα από το μνημόνια γενικά και από την κρίση, ότι μας γλίτωσε εκατομμύρια η ανταλλαγή αυτών των 85 δισεκατομμυρίων. Λέει ότι πήραμε αυτά τα 85 δισεκατομμύρια σαν να ήταν επιπρόσθετα όλων των άλλων που πήρανε. Και χωρίς λόγο πάει ο άλλος και παίρνει άλλα 85 δισεκατομμύρια. Όχι ρε φίλε, τέρμα η προπαγάνδα. Αυτή η προπαγάνδα η οποία άρχισε από τις 15 Ιανουαρίου που βγήκε το ΣΥΡΙΖΑ πρώτο κόμμα και ανέλαβε τη διακυβέρνηση της χώρας και εξακολουθεί μέχρι τώρα, πρέπει να σταματήσει. Οι άνθρωποι λένε ψέματα διαρκώς, όπου σταθούν και όπου βρεθούν. Δεν υπάρχει τίποτα που είναι αλήθεια. Και εκτός ότι απλώς διαστρεβλώνουν την αλήθεια μερικές φορές και την κάνουν έτσι ώστε να φαίνεται λιγότερο επιτυχία κάτι που έκανε το ΣΥΡΙΖΑ ή πολύ περισσότερο ως αποτυχία κάτι που έκανε το ΣΥΡΙΖΑ, πάρα πολλές φορές λένε και ψέματα. Τελείως ψέματα, δηλαδή από την αρχή ως το τέλος, πράγματα που δεν έχουν γίνει ποτέ, πράγματα που δεν έχουν συμβεί, πράγματα που δεν ξέρω, το νου του ανθρώπου δεν μπορεί να τα βάλει, αλλά άμα τα πεις αρκετές φορές, όπως έλεγε και ο Γκέμπελς, ο αρχηγός προπαγάνδας του ναζιστικού κόμματος, οι άνθρωποι θα τα πιστέψουν. Και αυτό γίνεται. Σε λίγο θα μας πούνε ότι ήταν το ΣΥΡΙΖΑ που έβαλε την Ελλάδα στα μνημόνια. Γιατί μνημονιακό κόμμα το ανεβάζουν, μνημονιακό κόμμα το κατεβάζουν. Από πότε ο ΣΥΡΙΖΑ που μας έβγαλε από τα μνημόνια και κληρονόμησε τα μνημόνια είναι μνημονιακό κόμμα? Επειδή λέει πήρε το τρίτο μνημόνιο. Μα μόλις αποδείξαμε ότι το τρίτο μνημόνιο δεν ήταν καν τρίτο μνημόνιο, ήταν αντικατάσταση του δεύτερου με πολύ ευνοϊκότερους όρους. Δηλαδή τι θέλουν να μας πούνε? Ότι είχε όρους αποπληρωμής? Φυσικά, ξέρετε εσείς κανένα δάνειο, από δάνειο καταναλωτικό έως δάνειο αγοράς αυτοκινήτου ή σπιτιού που να μην έχει όρους αποπληρωμής? Αυτοί οι όροι αποπληρωμής ονομάζονται μνημόνιο. Αυτοί λοιπόν οι όροι αποπληρωμής ήταν πολύ ευνοϊκότεροι από τους όρους αποπληρωμής του προηγούμενου δανείου. Άρα μαγκιά του που το έκανε το τρίτο μνημόνιο, αν θέλουμε να το ονομάσουμε μνημόνιο τότε. Γιατί λοιπόν να γυρίσει τώρα ο Κασελάκης και να πάει σε μια εκδήλωση η οποία θέλει να βραβεύσει, ο Θεός ξέρει γιατί, τον άνθρωπο που τα ξεκίνησε όλα αυτά και κατέστρεψε τη χώρα οικονομικά και τους πολίτες το ίδιο? Και βγήκαν οι Ριχάρδοι δεξιά και αριστερά με ούτε ξέρω πόσα είχαν φτάσει να έχουν μαγαζιά σε όλη την επικράτεια εκείνη την εποχή και να αγοράζουν το χρυσό των ανθρώπων με τον τόνο. Με τον τόνο, γιατί οι άνθρωποι πουλούσαν ό,τι είχαν και δεν είχαν και να μπορέσουν να φάνε. Και τώρα θα τους πούμε και ευχαριστώ. Τώρα μας έχουν φτάσει να πληρώνουμε 12 ευρώ το λίτρο το λάδι από 4,5 ευρώ που ήταν πριν από 10 χρόνια. Είμαστε με τα καλά μας? Για να συνέλθουμε λιγάκι.